Αλλά θα κάνω τα πάντα για να τα αποκτήσω. Θα περάσει ο επόμενο παίκτη, παρακαλώ. Ωπα, τι ωραίο μαλλί. Μ' αρέσει πολύ. Τι κάνει. Πάτα πάνω στο εξφάλτο, παρακαλώ. Πολύ άφοβα. Πώς σε λένε. Μαχμούτ Μαριά. Αυτό που βλέπω στο κεφάλι σου πάνω είναι δικό σου μαλλί. Ναι, δικό μου. Δεν το φορά το πρωί και βγαίνει. Όχι, όχι. Τι να μα τραγουδίσει αυτό. Το Θεός αν είναι. Θεός αν είναι, πάμε. Τις νύχτες μπαίνεις στα όνειρα μου. Μπορώ να το πω από την αρχή, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, βεβαίως. Σας παρακαλώ. Βεβαίως. Δεν γίνεται αυτό. Θα αλλάξει λίγο τα λόγια, θα πει και αν μεγαλώσαν τα μαλλιά μου, θα δώσει τον Νίκο, πάρε πέρασε. Μα πώ, τι είναι αυτό που λε τώρα. Το χάλια. Ναι, εννοείται, τουλάχιστον πες το αυτό. Θέλεις να πεις ένα ρεφρέν από κάτι άλλο. Σε 5 λεπτά μπορώ να ρωτήσω 5 λεπτά. Εγώ Σας παρακαλώ πολύ, κύριε Στεφάνου. δεν υπάρχει αυτό που λε τώρα. Είναι το να κάνει κανένα Δεν είμαι αυτό τώρα, δεν μπορώ. Δεν γίνεται αυτό. Επιστρέφω αμέσως, δεν γίνεται. Ωραία, θα πάω να παπαρίζουν. Τι να σου πω, και εγώ σε σκέφτομαι. Μοιάζεις. Δεν πρέπει να βγω λίγο, σας παρακαλώ, δηλαδή. Λίγο να ρωτήσω. Μαρία. Συγγνώμη, δηλαδή δεν μπορώ, δηλαδή. Μαρία, σε παρακαλώ, αν φύγεις, δεν μπορείς να πάρεις μέρος μετά. Όχι, δεν τελείωσα. Δεν τελείωσα. Δεν. Μπορώ να πάω. Μέσα σε δεν τραγουδίσα. Εντάξει, σας παρακαλώ, μην το κάνετε αυτό. Πού είναι. Πάμε. Έτοιμοι. Έλα, πάμε. Χαλάρωσε και πάμε. Όχι, δεν πάμε. Έτοιμοι. Πάμε. Ή τώρα ή ποτέ. Έχεις ωραία φωνή και είσαι χαρακτηριστικά. Οκ, με προσπάθεια. Θα χαλαρώσεις και θα μπεις μέσα και θα κάνεις το που θέλεις. Αυτό το πληρώσω, το βλέπω μέσα σου. Πάμε. Και χαλάρωσε. Τι θέλετε σε τώρα. Μπορείς να τραγουδήσεις, αφού το έχεις. Έλα. Δηλαδή, σε έχω εγώ στην πρόβα τώρα στο στούντιο, σου λέω έλα πίσω, πες το τώρα και μου λες όχι, φεύγω. Δεν θέλω να ακούσω καμία δικαιολογία. Πειθαρχία, δεν γίνεται αυτό το πράγμα χωρίς πειθαρχία. Αν είχες έρθει πιο νωρίς, δεν θα μας χώριζε κανείς. Εγώ θα σ' αφήνα να κλέψεις την ψυχή μου. Γιατί φωνάζεις. Τι φωνάζεις. Μας πείσεις ότι είσαι τραγουδιστρία, φωνάζεις. Τι λέτε, κύριε. Γιατί φωνάζεις. Γιατί κάνετε ζήλι. Πού σε κάνετε ζήλι. Περίμενε. Γιατί κύριε Στεφάνου, πρέπει να τα μούτρα από την αρχή. Άνθρωποι δεν είστε. Εγώ είμαι. Το είδα. Με το look που ήθελες, Θεός αν είναι, λέω αυτή είναι δικιά μου, δεν περάσω. Ναι, να σου πω κάτι, το ίδιο νόμιζα κι εγώ. Μα και το ίδιο νόμιζα κι εγώ. Μα σας λέω δεν μου βγήκε, δηλαδή πώς να σου το πω. Δεν έχεις άποψη. Γιατί δεν έχω άποψη. Είσαι που Θεός αν είναι, είσαι πατρίζου. Τι λέτε, κύριε. Ένας καλλιτέχνης τα λέει όλα. Ξέρω. Ξέρετε κι εσείς βέβαια, τα λέω, έχετε εμπειρία. Αλήθεια, ευχαριστώ πολύ. Να ψηφίσουμε παρακαλώ. Κομμένα είναι όχι. Μαρία και είναι όχι. Ήσουν πάρα πολύ μέτρια. Δεν είμαι σίγουρος γιατί η φωνή είναι αληθινή, είναι επιτυχημένα, να το πεις έτσι. Αλλά γενικώς ήταν μέτριο το αποτέλεσμα, οπότε και κομμένα είναι όχι. Και εμείς. Η Μαρία προκάλεσε τριγμούς στην οντισιόν του X Factor που έληξε άδοξα για εκείνη.